Αγαπητοί μου φίλοι, έχουν περάσει λίγα λεπτά. Τα λουκάνικα έχουν σχεδόν γίνει. Πώς τα γυρίζω. Λίγο ακόμα θέλουν. Το διάστημα αυτό, ενώ τα λουκάνικα ψήνονται, ο χώρος θερμαίνεται από τον αέρα που βγαίνει από τα ακροφύσια, τα οποία το θερμόμετρο συνεχώς ανεβαίνει αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή έχει ξεπεράσει τους 60 βαθμούς και συνεχίζει να ανεβαίνει. Καταλαβαίνετε πόσο χρηστικό είναι το Τζακοβέν. Είναι το πιο ολοκληρωμένο αερόθερμο τζακιού, γιατί μας προσφέρει πραγματικά μεγάλη ζέστη και όπως βλέπετε τώρα μπροστά σας, χρησιμοποιούμε το τζάκι ακριβώς όπως και πριν. Αυτή τη στιγμή εγώ έπισα κάποια λουκάνικα, θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε μπριτζόλες, οτιδήποτε άλλο. Εδώ που είμαι, έχω ανοίξει τα ακροφύσια, εδώ δεν με χτυπάει καθόλου ο αέρας παρά μόνο η ακτινοβολία που θα έκανε το κλασικό μου τζάκι. Αυτή τη στιγμή είναι στους 70 βαθμούς θερμοκρασία. Θα καούν τα λουκάνια, γι' αυτό πρέπει να τα βγάλω. Όπως είδατε φίλοι μου, τώρα βάζω τη σκάρα στην άκρη. Είδατε και με τα μάτια σας πως το Τζακοβέν είναι πραγματικά το πιο ολοκληρωμένο σύστημα τζακιού. Το πιο τέλειο και αυτό που έχει τα περισσότερα πλεονεκτήματα και τις περισσότερες καινοτομίες. Τώρα θα συνεχίσει το Τζακοβέν όπως και πριν να δίνει στο χώρο μας ζεστό αέρα. Σας είπα κοντά στους 70 βαθμούς. Αυτή τη στιγμή όπως καίει τώρα, και μπορούμε να απολαύσουμε τα λουκάνικά μας αλλά και τη ζεστασιά που μας αποδίδει. Όπως βλέπετε τα ξύλα καίγονται πάνω στην πλατφόρμα και αποδίδουν, δεν υπάρχει μεγάλη φωτιά πια, έχουν πέσει επάνω στην πλατφόρμα και αποδίδει τη θερμοκρασία που σας είπα. Φεύγοντας, εδώ θέλει λίγη προσοχή γιατί ζεσταίνεται. Μπορούμε να βάλουμε τα ακροφύσια πάλι στη θέση που εμείς επιθυμούμε. Και να συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε το τζάκι μας. Σας ευχαριστώ.